Πιο επικίνδυνο παίκτη του Όφη. Εκτελεί ο Γκόμες στα... out. Με το άχα μείναν όλοι. Εκτελεί ο Λουμπούτης. Μπαλά πέρασε και πάνω από το δοκάρι ήρθε ο Νούσιας. Κιάσος. Έπεσε ο Φινοκαλιώτης τώρα. Και μόλις σηκώθηκε δίνει φάουλ. Στην ίδια θέση που απείλησε ο Γκόμες τον Κατεριανάκη. Πονάει στη μέση τώρα ο ρέφερι, τον βλέπετε. Ξαφνικά βρέθηκε στο έδαφος. Και με το που σηκώθηκε σφύριξε το φάουλ. Μάλιστα, συγκρούστηκε με τον Μάρκο ο Φινοκαλιώτης. Ίδιο σκηνικό. Και ο Κιάσος τώρα κοντά στην μπάλα. Εκτελεί ο Γκόμες πάνω από το οριζόντιο δοκάρι του Φάνη Κατεριανάκη. Πρώτος σκόρερ του Όφη. Από 2 και 3 όποτε παίρνει μπάλα. Τώρα ο Γκόμες προσπαθεί να γυρίσει και να αποφύγει τον Μόρις. Πάσα για Σοάρες, ο σούτ του Διγκόζη, out. Γύρισε ο Διγκόζης. Ο Τζιράκης μένει τελευταίος στην άμυνα. Το λάθος από τον Μπεκιάη. Ευκαιρία του Άριο Μπεκιάη με το πόδι, μπαλά περνάει τη γραμμή, όχι, πέρασε τελικά, γκόλ είναι. Δείχνει σέντρα τώρα ο Φινοκαλιώτης. 0-1 ο Άρης. Σκόρερ ο Καζαντζής. Τραγικό λάθος από τον Άριαν Μπεκιάη και ο Άρης προηγείται στο Ηράκλειο. Μόνο έτσι θα μπορούσε να μπει γκολ όπως παίζουν οι δύο ομάδες μετά από 36 λεπτά αγώνα. Το λάθος του Μπεκιάη που δεν έδιωξε ποτέ την μπάλα μακριά και την έστωσε στον Καζαντζή. Και ο Κράος που έβαλε τελευταία στιγμή τον παίκτη στην ενδεκάδα δικαιώνεται για το 0-1. Γιώργος Καζαντζής, σκόρερ στην αναμέτρηση. Κοιτάξτε το τσαφ του Μπεκιάη. Δίνει την μπάλα βούτυρο στο ψωμί στον Καζαντζή, ο οποίος κάνει αμέσως το σούτ. Ο Μπεκιάη είχε διαφορετική φορά από εκεί που πήγαινε η μπάλα. Τη βρήκε με το δεξί πόδι, ήρθε ο Κολιτσιδάκης, αλλά η μπάλα πέρασε ολόκληρη τη γραμμή. Και ο Άρης με αυτό το γκολ του Καζαντζή, κοιτάξτε τον Μπεκιάη, προσπαθεί να αλλάξει την πορεία της μπάλας. Έρχεται ως απομηχανής θεός εκεί ο Κολιτσιδάκης, αλλά δεν μπορεί να αποσοβήσει το 0-1 για το Άρη στο 36. Κερδίζει την μπάλα ο Κιάσος. Έρχεται ο Σοάρες να μπει στην περιοχή. Προλαβαίνει ο Μόρις, διαμαρτυρίες για πέναλτι τώρα για τους γηπεδούχους. Η μπάλα είναι πλάτη για τον Όφη. Ο Καλιώτης είδε πρώτα τον βοηθό, τώρα κάνει παρατηρήσει στο Σοάρες. Και δεν υπάρχει άλλη ανοχή. Εδώ ο Σοάρες μπαίνει στην περιοχή. Βάζει το πόδι ο Παπαδόπουλος. Δεύτερο δοκάρι, κεφαλιά του Σοάρες, out. Τον Άρη παρακολουθεί από τις εξέδρες, ανέβοντας συνεχώς το ένα τσιγάρο μετά το άλλο ο κ. Στεφανίδης, υποψήφιος φερόμενος αγοραστής. Φάουλ ο Φινοκαλιώτης και κίτρινη κάρτα στο Δημήτρη Μάρκο. Είναι η δεύτερη στο Μάρκο. Νομίζω ότι σε αυτόν την έδειξε και δεν ξέρω αν το έχουν αντιληφθεί οι υπόλοιποι. Υπάρχουν διαμαρτυρίες τώρα από τον αρχηγό του Άρη. Υπάρχει χέρι του Μάρκου και είναι σωστή η δεύτερη κίτρινη κάρτα στον παίκτη του Άρη. Οι φιλοξενούμενοι συνεχίζουν με 10. Τώρα έβγαλε την κόκκινη ο Φινοκαλιώτης. Δερμιτζάκης. Η σέντρα για Γκόμες, κεφαλιά πάσα. Σαπουτζής έχει χώρο για να κάνει το σουτ πάνω από τα δοκάρια του Κατεριανάκη. Είναι πλεονέκτημα ο Φινοκαλιώτης, τραυματίας Σταυρακάκης. Τώρα σιγά σιγά σηκώνεται. Σοάρες κερδίζει τις κόντρες και κρατάει μπάλα. Ο Διγκόζης στο δεξί σούτ. 1-1 ισοφάριση. Νηδιάζεται ο Κατεριανάκης και ο Όφη ισοφαρίζει στο 14 του δευτέρου ημιχρόνου. Στο 59-1-1. Για τρίτη φορά ο Άγγελος Διγκόζης απειλεί τον Κατεριανάκη. Τρίτη και φαρμακερή. Σοάρες κέρδισε την κόντρα και από τον Λουμπούτη και φύγει και από τον Νούσια. Έστρωσε στον Διγκόζη. Το δεξί σου την μπάλα κοντράρει. Ο Κατεριανάκης είναι δεξιά. Η μπάλα πάει στην αριστερή του γωνία. Συνδυάστηκε ο τερματοφύλακας του Άρη. Δερμιτζάκης. Ο Όφη αναθάρισε, ζητάει μπάλα ο Γκόμες. Παλιά είναι offside ο Σοάρες. Άπαντες τώρα βάλουν κατά του
αλλά Ρισαίο βοηθού του Φινογαλιώτη. Να και τα μπουκάλια και τα κέρματα. Μάλιστα. Μπράβο Καλκάρια, μπράβο Κάτω. Πώς μπορεί να είναι offside το Σοάρες. Ο Γκόμες είναι ένα βήμα μπροστά, αλλά δεν επηρεάζει τη φάση. Σοάρες, Γκόμες, το αριστερό σουτ μπλοκάρει ο Καταριανάκης. Βιγκόζης, Σκέντζος, πάτησε την μπάλα, μπερδεύτηκε. Σέντρα Βιγκόζη, είναι μόνος του ο Γκόμες, προλαβαίνει τελευταία στιγμή ο Παπαδόπουλος. Σαπουτζής εκτελεί όλες τις τιμένες φάσεις για τον off, είτε foul είτε corner, από την είσοδό του στο μάτς, σε όλο το δευτερομήχρονο και μετά. Η μπάλα πέρασε, κεφαλιά, καμία συνέχεια στη φάση, επιθετικό φάουλ έχει δώσει ο ρέφερη στον Γκόμες. Ξανά το φάουλ του Σαπουτζή. Στηρίχθηκε στον αμυντικό του όφη ο Γκόμες. Θεοδωρίδης, offside στον Καζαντζή. Αφήνει όμως ο Φινογαλιώτης. Μπάρκογλου θα εκτελέσει με το δεξί, καλό σουτ, γκολ. Φοβερό γκολ από τον Μπάρκογλου. 1-2 ο Άρης. Εξαιρετική εκτέλεση. Την μπάλα στο αριστερό παραθυράκι του Μπεκιάη και από την πάσα του Νούσια στο φάουλ ο Μπάρκογλου βάζει μπροστά τον Άρη στο σκορ και αναμένεται συναρπαστικό τελευταίο τέταρτο στο γήπεδο του Όφη. Κοιτάξτε, ο Νούσιας κάνει ότι μιλάει και δείχνει και ο Μπάρκογλου πιάνει ασύλληπτο δεξί σουτ στο αριστερό παραθυράκι του Μπεκιάη. 1-2 στο 75. Κράους ήταν μεταξύ Θεοδωρίδη Μπάρκογλου για το αρχικό σχήμα. Το σουτ του Θεοδωρίδη out.